Έλα ρε Μαρίνα, τι έγινε, καλά είσαι? Έλα, μην πεις. Θα σκοράρεις σήμερα πάλι? Μπράβο ρε αγόρινα. Είσαι μάκας αυτό το πράγμα, μια χαρά. Έλα, τα λέμε, θα τα πούμε αύριο, φιλιά, bye. Τα αθλητικά υπονοούμενα. Ποια αθλητικά υπονοούμενα? Μιλάς με αθλητικά υπονοούμενα. Τι είναι αυτό, θα σκοράρεις πάλι σήμερα? Ρε μαράκι μου, εγώ με τα φιλαράκια μου έτσι μιλάω. Δεν έχεις ακούσει ποτέ άντρες να μιλάνε? Δεν ξέρεις τι είναι αυτό το πράγμα? Αυτό που λες καταρχήν είναι ιερό. Όταν μιλάνε οι άντρες μεταξύ τους, μιλάνε στη δικιά τους γλώσσα και να μην τους καταλαβαίνουν οι γυναίκες ευτυχώς. Τι θα λέω για σεσουάρ και για δολοφόνους? Τι θα λέω? Για τα νυχάκια μου τα ωραία και για τα... μην πω τέλος πάντων. Μιλάμε με ρεΐνες. Εμένα ο πατέρας μου όταν μου έλεγε, όταν μου μίλαγε από μικρό παιδί, για μπάλα μου μίλαγε. Όταν μεγαλώναμε πηγαίναμε συνέχεια στο γήπεδο. Όταν είμαστε μαζί μια παρέα, μόνο με αθλητικούς όρους μιλάμε και έτσι καταλαβαίνόμαστε. Εντάξει, κουνάτε στα κεφαλάκια σας, άσε με να μιλάω έτσι, μια χαρά καταλαβαίνόμαστε. Δεν μπλέκομαι την πάρτι σας καθόλου.